Mount Parnitha, the largest mountain and the most significant green lung of Attica. Since 2007, wildfires have destroyed thousands of acres of forest, having a great impact on the environment, the health, and well-being of all Attica residents. To help the forests regenerate, TÜV Austria Helles and the Sani Ecos Hospitality Group have created the Save the Bee, the Parnitha Bee Project. Through this initiative, they will replace the beehives that were destroyed in the Parnitha wildfires over the last years. Η TÜV Austria Hellas μαζί με τον όμιλο Sani Ecos έχουν αναλάβει την εγκατάσταση 75 μελισσιών σε 3 κομβικά σημεία του βουνού, στους Θρακομακεδόνες, στη Φυλή και τη Βαριμπόπη, εξασφαλίζοντας φυσικά την τροφή και την καθημερινή τους φροντίδα. Στόχος μας είναι η Πάρνηθα, ο τραυματισμένος πνεύμονας της Αττικής, να αποκτήσει φυσικά τη βιοποικιλότητά του. Οι μέλισσες, οι βασικοί επικονιαστές του πλανήτη, θα κάνουν το έργο τους. Τα επόμενα 3 χρόνια, 1,5 εκατομμύριο μέλισσες θα πετούν στο βουνό της Πάρνηθας, γονιμοποιώντας 19 δισεκατομμύρια λουλούδια. Με τον τρόπο αυτό θα υποφεληθούν 235.000 στρέμματα γης, επιταχύνοντας τη φυσική αποκατάσταση των καμένων εκτάσεων. Το Εργαστήριο Συροτροφίας και Μελισσοκομείας του Γεωπονικού Πανεπιστημίου Αθηνών συμμετέχει στο πολύ σημαντικό αυτό έργο αειφορίας και βιωσιμότητας, υπολογίζοντας την επίδραση της παρουσίας των μελισσιών στην βιοποικιλότητα και πώς αυτή δυνητικά μπορεί να μεταβληθεί με ορίζοντα τριετίας. Η Περιφέρεια Αττικής συγχαίρει τη σημαντική αυτή πρωτοβουλία της TÜV Austria Hellas και του ομίλου Sani Ecos για τον πιο τραυματισμένο πνεύμονα της Αττικής, την Πάρνηθα, στέλνοντας ταυτόχρονα και ένα σημαντικό μήνυμα ευαισθητοποίησης όλων μας για την προστασία του πλανήτη μας. Save the Bee is implemented in collaboration with the organization Bee for Planet. With the help of bees, we can regenerate Attica's most precious lung, contributing to a better and more sustainable world for present and future generations.